Ξεκινάμε στο 18. Καλημέρα σας. Θα διαφημίσουμε σήμερα 18 τρόπους. Θα σας δείξουμε μάλλον 18 τρόπους για να διατηρήσετε το δωμάτιό σας πεντακάθαρο, όχι απλά καθαρό. Καθαρό. Περνά μέσα. Και το 18 φυσικά δεν είναι. Δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, Δεν νομίζω. ξεκινάμε. Όταν θέλουμε να ρίξουμε τα σκουπίδια μας, φυσικά δεν τα πετάμε σε κάτω, κάνουμε την εξής κίνηση. Παίρνουμε το σκουπίδι μας και το πετάμε από εδώ. Φυσικά ο υπαρχηγός δεν θα το δει, γιατί είναι μπροστά οι βαλίτσες. Δεύτερο tip. Θέλουμε να καθαρίσουμε, ανοίγουμε το σαπούνι. Τι σφουγγαρίστες και μαλακίες. Ρίχνουμε το σαπούνι κάτω. Παίρνουμε μία παντόφλα, γιατί φυσικά θα υπάρχει ένα ζευγάρι που έχει μόνο μία παντόφλα, και το αλήφουμε. Λοκάδα είναι διαφορά. Φυσικά και άρωμα διαφορετικής ποιότητας από όλα τα άλλα. Συνεχίζουμε. Βαλίτσες. Για τους ακατάστατους της παρέας. Φυσικά και δεν διπλώνουμε όλα μας τα ρούχα. Πετάμε τα βρώμικα στον πάτο και φτιάχνουμε τις δύο μπλούσες τέλεια. Έτσι όταν πάμε σπίτι, ανοίγει η μαμά και τα βλέπει και λέει μπράβο το παιδί μου. Και φυσικά δεν καθαρίζεται μετά το σπίτι. Αυτή είναι μαγιά. Αυτή είναι μαγιά. Φυσικά. Από πού να συνεχίσω. Στρώματα. Θέλουμε να γράψουμε στα στρώματα. Όταν θα γράψουμε, θα κάνουμε μουνί, θα τα γυρίσουμε. Δεν θα τα αφήσουμε να τα δει ο τομεάρχης. Πλάκες. Επίσης, τάβλες. Γράφουμε, τις γυρνάμε. Άντε. Άλλα. Φυσικά. Εκεί πάνω. Ο χώρος δεν είναι τυχαία διαμορφωμένος έτσι. Έχει διαμορφωθεί για να αφήνουμε τα σκουπίδια μας. Άντε. Τιπ νούμερο 6 ή 7. 9. 9. Χαρτί. Πάντα υπάρχει ένα ρολό χαρτί στο σπίτι. Τι κάνουμε το θέλουμε στις τουαλέτες. Χεστήκαμε. Ένα ρολό θα υπάρχει πάντα. Τι χέσιμο, τι κατούριμα, τι σκουπίδια. Πάντα θα υπάρχει ένα ρολό χαρτί. Στο 18. Τιπ νούμερο 11. Έτσι λέω. Έτσι λες. Πάντα όταν ερχόμαστε στο σπιτάκι, βάζουμε τα posts και τα αυτοκόλλητα της αγαπημένης μας ομάδας. Με κόλλα που να μην βγαίνει, έτσι ώστε οι επόμενοι που θα έρθουν να αλλαξοπιστήσουν την ομάδα. Παραδείγματος χάρη Τούμπα ΠΑΟΚ. Αυτή είναι μαγιά. Δεν εξηγείται αλλιώς. Και το ράτζο κάτω. Πετάμε τις σακούλες μας πάντα κάτω. Πάντα. Γιατί δεν τα πετάμε έξω, το καουτσούκ δεν διασπάται εύκολα από τη φύση. Ένα στο δωμάτιο. Το κρεβάτι. Ανατομική διαμόρφωση. Άριστη ποιότητα. Άριστη ποιότητα. Για όσους κοιμούνται προύμητα. Σούστα που δεν σπάει, κοιτάξτε. Αλλά λυγίζει. Κοιτάξτε, λυγίζει γιατί είναι ελαστική. Και φυσικά διαμορφωμένο έτσι για να υποδέχεται τα ελαστικά μόρια του σώματος. Και τους κραδασμούς. Και τους κραδασμούς, φυσικά. Ειδικά όταν υπάρχει σεξάκι. Εντάξει, αυτό εννοείται. Παπούτσια, πάμε για τα παπούτσια μας. Φυσικά και τα παπούτσια δεν τα βάζουμε αναζευγάρια. Ποτέ. Ποτέ. Τα βάζουμε χύμα, λίμπα, έτσι ώστε να περνάνε οι καθαρίστριες και να παθαίνουν φρίκουλο. Τέλος. Σόβρακα. Ποιος είπε ότι τα βάζουμε στη βαλίτσα. Τα πετάμε έξω τα βρώμικα. Εννοείται. Θα τα γυρνάμε και θα τα πλένουμε. Και τέλος τι να πω. Να πω ότι δεν είπα 18 tips, αλλά είπα σίγουρα κάποιες συμβουλές. Θα κάνω το σπίτι σας πεντακάθαρο. Θα κάνω το σπίτι σας να φανεί διαφορετικό και να μυρίσει υπέροχα. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας.